Διαλαλεί το πάντα τα ρήματα ταύτα και έθεν το πάντες οι ακούσαντες εν την καρδία αυτών λέγοντες τι άρα το παιδίον τούτο έστε και χείρ Κυρίου ειν μεταυτού και Ζαχαρίας ο πατήρας του επλήστη πνεύματος Αγίου και προεφήτευσε λέγον ευλογητός Κύριος ο Θεός του Ισραήλ ότι επισκέψατο και επίσης ελίτρες το λαόν αυτού. Είναι καμερίστες εδώ, αυτά τα ανεμόπλανα, τα γερό, από εκεί θα πάω στο πρόσωπο, αν μου συμπληρείς, να πας μέχρι τη χρειάζεται. Ή τουλάχιστον άμα δεν είσαι ο παππούς της και δεν είσαι μην την κατακρίνεις. Δηλαδή αυτό το τηλέφωνο που ξέρει